ο Τοπάλ, ο οποίος παίζει σαν σκούπα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Για τον Diego που γύρισε πάρα πολύ ωραία. Ο Βραζιλιάνος βρίσκει απέναντι για μία ακόμη φορά τον Εσμπαϊρακλή που έχει ανεβεί. Ο Γκορμπούνοφ κάνει κακή έξοδο και νωρίς έρχεται το 1-0 για τη Φενέρ με τον Φερναντάο. Στο 7ο λεπτό της αναμέτρησης ο Περέιρα αγκαλιάζεται με τους βοηθούς του μετά την κακή έξοδο από τον Γκορμπούνοφ. Ο Βραζιλιάνος τιμωρεί την άμυνα του Ατρομήτου και ανοίγει το σκορ για τη Φενέρ. Ο Μαρσελίνιο εντυπωσιακά έχει χώρο, κάνει και την προσποίηση. Ο Ατρόμητος κοντά στον γκολ, αλλά είναι κόρνερ μετά από την παρέμβαση ξανά του Κίερ που μοιάζει να έχει μαγνήτη στην περιοχή και να τραβάει την μπάλα. Στη μικρή περιοχή πέρασε η μπάλα, ο Μπα έχασε την ευκαιρία να κάνει το 2-0 στο 26. Ωραίο πέρασμα για τον Φαν Πέρση από τον Κίερ και ανεβαίνει ο Εσμπαϊρακλή. Τον βλέπει ο Ολλανδός. Δύσκολη στιγμή για τον Ατρόμητο, την οποία καθαρίζει ο Φιτανίδης. Ο Φερναντάο. Ο Διέγο ξανά στον Βραζιλιάνο. Ο Σόουζα, θα βγει ο Γκορμπούνοφ και θα πετάξει την μπάλα από την περιοχή του διαμαρτυρίες. Ο Νάνι τώρα θέλει να γυρίσει την μπάλα. Ο Γκορμπούνοφ λέει όχι, κόρνερ στο 44. Ο Βραζιλιάνος ξεφεύγει από τον Γοδόη. Δίπλα του είναι ο Ερκίν, στρώνει την μπάλα και σουτάρει, δοκάρι. Στο 47 η Φενέρα κουμπάει το 2-0. Ο Νάνι τώρα για τον Τοπάλ και αυτός βλέπει ωραία τον Ερκίν. Η σέντρα προς τα έξω, ο Τοπάλ στο δεύτερο δοκάρι, ο Φαν Πέρση ο οποίος κοντρολάρει για τον Diego, πλασάρει ψηλά πάνω από το δοκάρι του Γκορμπούνοφ. Ο Νάνι και ο Diego απέναντι είναι ο Εσμπαϊρακλή και έχει όλο το χώρο δικό του. Ο Diego όμως θα σουτάρει με το πόδι ο Γκορμπούνοφ. Κανείς δεν υπάρχει στο κέντρο για τον Ατρόμητο. Ούτε Ουσέρο ούτε Γοδοή. Τώρα τρέχει ο Ουσέρο. Ο Diego ανενόχλητος μοιράζει στον Ερκίν. Χαμηλά ο Γκορμπούνοφ. Ακόμη ένα λάθος από τον Λευκορώσο και 2-0. Με δύο ολέθρια δικά του σφάλματα η Φενέρ προηγείται 2-0. Όσο καλή εμφάνιση έκανε στο Περιστέρι, τόσο άσχημη είναι η σημερινή. Η Φενέρ έψαξε το δεύτερο γκολ. Είχε δύο φάσεις με τον Diego. Νομίζω ότι είναι αυτό γκολ του Γκορμπούνοφ. Δεν ξέρω αν ήρθε άλλος σε επαφή με την μπάλα. Φερναντάο τώρα στα όρια της περιοχής για τον Νάνι. Γυρίζει ωραία δοκάρι. Στο 75. Ακόμη ένα δοκάρι για την Φενέρ με τον Νάνι. Ο Μπάλας κοντρόλ και με ψυχραιμία βγάζει την μπάλα από την περιοχή, αλλά τη δίνει έτοιμη στα πόδια του Ερκίν. Η προσποίηση, ο Φερναντάο θα ξεφύγει. Τι υπάρχει? Κίτρινη κάρτα στο Φερναντάο για θέατρο. Ο Σεν, ο οποίος θα μοιράσει για τον Φερναντάο, μπήκε με την μπάλα στα δίχτυα ο Βραζιλιάνος. Στο 78 κάνει 3 τα γκολ της Φενέρ. Ο Ατρόμητος ο οποίος γνωρίζει την ήττα. Εδώ προλαβαίνει ο Σεν και κρατάει την μπάλα εντός. Θέλει να ταλαιπωρήσει τον Χούρο, έχει επιστρέψει ο Ατρόμητος. Η μπάλα δεν πέρασε για τον Φερναντάο, ευτυχώς έκοψε ο Κιβρακίδης. Ο Ούμπιδες ανοίγει το κοντρόλ, ο Ερκίν στην περιοχή, θα σουτάρει, το βγάζει ο Γκορμπούνοφ. Μένει η μπάλα ζωντανή στην περιοχή. Στο δεύτερο δοκάρι δεν μπορούν οι Τούρκοι, ο Ουσέρο προς τα πίσω. Το Πουκ για τον Φερναντάο, δεν μπήκε στη φάση. Ζητάει ο Λεταλέκ, ο Μαρσελίνιο προσπάθησε από εκεί. Ιδιαίτερα φιλόδοξο.